Είπε ο Ιωάννης Μεταξάς το όχι. Και γιατί? Ήταν ο Μεταξάς φασίστας? Και αν ήταν φασίστας, γιατί πολέμησε τη φασιστική Ιταλία? Διαρροές επισήμων εγγράφων και παράδοση γης στους Γερμανούς. Οικονομικά σκάνδαλα. Τι σχέση έχει με αυτά ο Ιωάννης Μεταξάς? Πάμε να τα δούμε από την αρχή. Είμαι ο Σταύρος Παναγιωτίδης και είναι το podcast «Δεν είναι αυτό που νομίζεις». Με μύθους, παρεξηγήσεις και άβολες αλήθειες της ιστορίας. Ο Ιωάννης Μεταξάς ήταν στρατιωτικός. Καλός στρατιωτικός. Είχε σπουδάσει στην Γερμανική Στρατιωτική Ακαδημία. Τον είχε στείλει ο βασιλιάς Κωνσταντίνος εκεί. Μάλιστα, επειδή δεν πληρούσε τις προϋποθέσεις, ο βασιλιάς επέβαλε να γίνουν αλλαγές στον σχετικό διαγωνισμό που είχε κάνει η χώρα για να μπορέσει να επιλέξει αυτούς που θα σπουδάζανε στη Γερμανική Στρατιωτική Ακαδημία. Εκεί όντως έδειξε μεγάλες ικανότητες και διέπρεψε. Το 1915 ο Βενιζέλος ζήτησε τη γνώμη του Μεταξά, που τότε ήταν στο Γενικό Επιτελείο Στρατού, για το αν θα έπρεπε να κάνει τη Μικρασιατική εκστρατεία. Ο Μεταξάς του είπε ούτε καν. Καλά, δεν το είπε ακριβώς έτσι. Του είπε για την ακρίβεια ότι θα ήταν μια καταστροφική επιλογή και του το έδωσε και γραπτός αυτό σε υπόμνημα. Διότι οι Έλληνες δεν έχουν πληθυσμιακή πλειοψηφία στην Μικρά Ασία πουθενά, ούτε καν στη Σμύρνη, όπως έλεγε ο Μεταξάς. Για την ακρίβεια έλεγε: οι Τούρκοι απέδειξαν ότι έχουν όχι θρησκευτικό, αλλά εθνικό αίσθημα και εννοούν να παλέσουν υπέρ της ελευθερίας και της ανεξαρτησίας των, ακριβώς δια τα αυτά πράγματα υπέρ των οποίων ηγονίστημεν και εμείς κατά αυτόν. Με απλά λόγια, αυτό που είπε ο Μεταξάς εκείνη τη στιγμή στο Βενιζέλο ήταν ότι αν ο ελληνικός στρατός πήγαινε στη Μικρά Ασία, οι Τούρκοι θα πολεμούσαν ένα δικό τους 1821 εναντίον των Ελλήνων. Ο Μεταξάς, ως γερμανόφιλος, ήταν σίγουρος ότι η Γερμανία θα κέρδιζε. Μάλιστα, ήταν τέτοια επιθυμία του να βάλει την Ελλάδα στο πλευρό της Γερμανίας, ώστε διέρεε απόρριτα έγγραφα του ελληνικού στρατού στους Γερμανούς. Μάλιστα, σε συνεννόηση με τον βασιλιά, ζήτησε από τους Γερμανούς να μεσολαβήσουν στην Οθωμανική Αυτοκρατορία, στον Σουλτάνο, ούτως ώστε, εν ώψη των εκλογών εκείνης της χρονιάς, οι μουσουλμάνοι κάτοικοι της Μακεδονίας να ψηφίσουν υπέρ των αντιβενιζελικών. Στη συνέχεια, σε συνεννόηση με τον βασιλιά, δήλωσε στους Γερμανούς ότι η Ελλάδα, εάν αυτό εξυπηρετούσε τη Γερμανία, θα δεχόταν να αφήσει το γερμανικό στρατό να καταλάβει την Καβάλα και άλλες παραλιακές περιοχές. Όπως και τελικά έγινε. Επίσης, όταν η Ελλάδα δέχτηκε επίθεση στο οχυρό Ρούπελ, ο Μεταξάς έπεισε την υπηρεσιακή τότε κυβέρνηση να το παραδώσει. Τελικά, μετά την παρέμβαση των Αγγλογάλων, ο βασιλιάς αναγκάζεται να παραιτηθεί. Τότε ο Μεταξάς του ζητάει μία τελευταία χάρη. Να υπογράψει την αποστράτευσή του. Γιατί? Για να μην αναγκαστεί να πολεμήσει στη Μικρά Ασία. Μετά την αποστράτευσή του, ο Μεταξάς εξορίζεται από την επόμενη κυβέρνηση, φυσικά όχι σε κάποιο ξερονήσι, στην Κορσική, μαζί με άλλους αντιβενιζελικούς. Από εκεί μαθαίνει ότι η κυβέρνηση στην Ελλάδα θέλει να τον δικάσει για έσχατη προδοσία. Φυσικά δεν έρχεται και καταδικάζεται ερήμην του. Και μάλιστα εις θάνατον. Γίνονται όμως οι εκλογές του 1920, ο Βενιζέλος χάνει και επανέρχεται ο βασιλιάς. Κάποια στιγμή του ζητείται, του Μεταξά, να αναλάβει την αρχιστρατηγία στην Μικρά Ασία και αυτός και πάλι αρνείται. Στο μεταξύ γίνεται η Μικρασιατική καταστροφή και ανταλλαγή των πληθυσμών, αλλάζει το πολιτικό σκηνικό, ο Μεταξάς το αποδέχεται και μπαίνει στην πολιτική με το κόμμα των Ελευθεροφρόνων. Το 1926 είναι πια υπουργός συγκοινωνιών και πείθει τη Βουλή να ψηφίσει τη σύμβαση με την αγγλική εταιρεία Power. Η σύμβαση αυτή αφορούσε την δημιουργία μονάδων παραγωγής ηλεκτρικής ενέργειας, αλλά και την δημιουργία ενός δικτύου αστικών συγκοινωνιών στην Αθήνα, κυρίως λεωφορείων και τραμ. Η σύμβαση αυτή όμως ήταν αυτό που λέμε λεόντιος υπέρ της εταιρείας. Της έδινε δηλαδή πάρα πολλά πλεονεκτήματα. Έδινε το δικαίωμα στην εταιρεία να ορίζει ελεύθερα την τιμή του εισιτηρίου, κάτι που είχε προκαλέσει πολύ μεγάλες κοινωνικές αντιδράσεις. Της έδινε την αποκλειστικότητα στην διαχείριση των αστικών συγκοινωνιών της Αθήνας για χρόνια. Μάλιστα, ακόμα και ιδιωτικά ταξί
δεν θα μπορούσαν να κυκλοφορούν στα σημεία εκείνα στους δρόμους όπου υπήρχαν τραμ και λεωφορεία, τα οποία τραμ και λεωφορεία θα τα διαχειριζόταν αποκλειστικά και μόνο η εταιρεία, όπως και όλα τους τα έσοδα. Παρότι για την κατασκευή των λεωφορείων είχε δώσει ήδη ένα σκασμό λεφτά το ελληνικό κράτος. Αυτή η σύμβαση ήταν τόσο σκανδαλώδης που είχε συναντήσει πολύ μεγάλη αντίδραση από τη Βουλή. Ο Μεταξάς, λοιπόν, ξεκαθάρισε σε μια ομιλία του για να πείσει τους βουλευτές το εξής. Βεβαίως, είπε, η Ελλάδα έχει τη δυνατότητα να νομοθετεί όπως θέλει. Έχει το αυτεξούσιο. Αλλά το αυτεξούσιο το έχουν και άλλες χώρες, με τις οποίες η Ελλάδα βρίσκεται σε συνεργασία και οι οποίες μας έχουν δανείσει κιόλας. Χονδρικά δηλαδή, είπε ότι για να συνεχίσει η Ελλάδα να έχει καλές σχέσεις με την Αγγλία, έπρεπε να υπογραφεί αυτή η σύμβαση. Με αυτά και με αυτά, φτάσαμε στο 1936. Το ποσοστό του κόμματος του Μεταξά, ίσως και λόγω της σκανδαλώδους σύμβασης με την Power, μειώνεται διαρκώς. Στις εκλογές του 1936 δεν παίρνει πια ούτε 4%. Όμως οι δύο μεγάλες παρατάξεις, η βενιζελική και η αντιβενιζελική, δεν μπορούν να συνεννοηθούν για να κάνουν κυβέρνηση. Οπότε ως προσωρινή λύση, ο βασιλιάς εμφανίζει τον Μεταξά. Τον κάνει πρωθυπουργό και η Βουλή του δίνει ψήφο εμπιστοσύνης. Οι μόνοι που είχαν ψηφίσει κατά ήταν οι βουλευτές του ΚΚΕ και ο Γεώργιος Παπανδρέου. Το πιο χαρακτηριστικό απ' όλα, τον Μάιο του 1936, στη Θεσσαλονίκη διοργανώνεται μια πολύ μεγάλη διαδήλωση απεργών εργατών. Η οικονομική κρίση που υπήρχε εκείνη την περίοδο είχε δυσκολέψει πάρα πολύ τη ζωή των ανθρώπων, οι οποίοι διεκδικούσαν οκτάωρο και αυξήσεις μισθών. Ο Μεταξάς απάντησε στέλνοντας τη χωροφυλακή να επιτεθεί στους απεργούς. 12 νεκροί το αποτέλεσμα. Με τη χαρακτηριστική εικόνα της μάνας που θρηνεί πάνω από τον νεκρό γιο της, η οποία ενέπνευσε τον Γιάννη Ρίτσο να γράψει λίγο μετά τον επιτάφιο. Τη δολοφονία των εργατών ακολούθησε μια νέα διαδήλωση στους δρόμους της Θεσσαλονίκης που από κάποιους εκτιμάται ότι είχε ακόμα και 150.000 ανθρώπους. Τελικά, ως αποτέλεσμα όλων αυτών των αγώνων, οι εργάτες κατάφεραν να πετύχουν να θεσπιστεί και για αυτούς το οκτάωρο και να πετύχουν και αυξήσεις μισθών. Το οκτάωρο είχε θεσπιστεί ήδη από το 1913. Αρχικά όμως μόνο για τους εργάτες των ορυχείων. Το 1920 περιέλαβε και τους εργάτες των βιομηχανιών. Το 1936 περιέλαβε λοιπόν και τους καπνεργάτες. Το καλοκαίρι, οι δύο παρατάξεις, βενιζελική και αντιβενιζελική, κατέληξαν σε μια συμφωνία για το σχηματισμό κυβέρνησης. Την ανακοίνωσαν στο βασιλιά και περίμεναν να ξανανοίξει η Βουλή, η οποία είχε δεχτεί κατόπιν πρόταση του Μεταξά να κλείσει και να κυβερνεί τη χώρα με διατάγματα, ούτως ώστε εκεί να ανακοινωθεί η νέα συμφωνία. Αυτό βέβαια θα έφερνε την πτώση της κυβέρνησης Μεταξά, κάτι που δεν το ήθελε ούτε ο Μεταξάς, ούτε και ο βασιλιάς. Για τις 4 Αυγούστου του 1936 είχε καλεστεί μια απεργία. Ο Μεταξάς είδε εκεί τη μεγάλη του ευκαιρία. Επικαλέστηκε κάποια δίθεν απειλή ότι οι κομμουνιστές θα εκμεταλλεύονταν αυτήν την κινητοποίηση για να προκαλέσουν αναταραχές και να πάρουν δια της βίας την εξουσία, παρότι το Κομμουνιστικό Κόμμα στις πρόσφατες εκλογές είχε δείξει να μην έχει τόσο μεγάλη δύναμη, γύρω στο 5,5% είχε πάρει, και με την επίκληση αυτού του κινδύνου αποφάσισε να επιβάλλει δικτατορία. Έβγαλε 2 παράνομα διατάγματα με τα οποία ουσιαστικά κατήργησε το Σύνταγμα και βασικές πολιτικές ελευθερίες και με την προστασία του βασιλιά έγινε δικτάτορας. Εκείνη την περίοδο τα δικτατορικά καθεστώτα στην Ευρώπη δεν ήταν λίγα. Η αλήθεια είναι ότι ο Ιωάννης Μεταξάς δεν είχε αυτοπροσδιοριστεί ποτέ ρητός ως φασίστας. Το ίδιο βέβαια ίσχυε και για άλλους φασίστες δικτάτορες, όπως ο Φράγκο στην Ισπανία. Τα χαρακτηριστικά όμως της διακυβέρνησής του, οι ιδέες και οι πρακτικές του, ήταν απολύτως χαρακτηριστικές ενός φασίστα. Πρώτον, ήταν αντικοινοβουλευτικός. Δεν πίστευε στη δημοκρατία, έκλεισε τη Βουλή, κατήργησε τις εκλογές, ακύρωσε όλα τα πολιτικά δικαιώματα των Ελλήνων πολιτών. Ήταν εθνικιστής. Ήταν αντικομμουνιστής, όπως όλοι οι φασίστες. Γι' αυτό και επικαλέστηκε ψευδώς την κομμουνιστική απειλή ως άλοθη για να επιβάλλει τη δικτατορία του. Έστειλε τους κομμουνιστές και τους πολιτικούς του αντιπάλους ευρύτερα σε εξορίες και τους επέβαλε φρικτά βασανιστήρια για τα οποία έχουμε πάρα πολλές περιγραφές. Επίσης, οι εξωτερικές εκδηλώσεις του καθεστώτος του ήταν τυπικές ενός φασίστα. Ο Ιωάννης Μεταξάς οργάνωνε καύσεις βιβλίων, όπως έκαναν οι Ναζί. Οι μελανοχίτονες οπαδοί του, ντυμένοι στα μαύρα. Η φασιστικά οργανωμένη νεολαία του, η ΕΟΝ. Η υιοθέτηση του δίθεν αρχαιοελληνικού φασιστικού χαιρετισμού με το προτεταμένο χέρι.
Ο Μεταξάς δεν δίστασε να απαγορεύσει τη διδασκαλία του επιτάφιου του Περικλή στα σχολεία, ενώ λογόκρινε και την Αντιγόνη γιατί κάποιοι στίχοι του φαίνονταν μάλλον λίγο πιο ελευθεριακοί για τα γούστα του. Μέσα στο έργο του περιλαμβάνεται, υποτίθεται, και η ίδρυση του ΙΚΑ. Είναι αυτό αλήθεια? Το ΙΚΑ θεσπίστηκε με νόμο της κυβέρνησης Βενιζέλου το 1932, ο οποίος τροποποιήθηκε με νόμο του 1934 της επόμενης κυβέρνησης. Ο Μεταξάς απλώς δεν κατήργησε τον νόμο. Έκοψε την κορδέλα του πρώτου υποκαταστήματος του ΙΚΑ, που στο μεταξύ δημιουργούνταν, και εφάρμοσε ένα σύστημα κοινωνικής ασφάλισης πολύ κουτσουρεμένο, με μειωμένες τις ασφαλιστικές εισφορές των εργοδοτών, κάτι που μετά από λίγο προκάλεσε μεγάλο έλλειμμα στο ασφαλιστικό σύστημα, και με μία εξαίρεση των επιχειρήσεων που είχαν από 5 εργαζόμενους και κάτω από την κοινωνική ασφάλιση, κάτι που άφησε εκτεθειμένο πάρα πολύ μεγάλο κομμάτι των εργαζόμενων. Φυσικά και η κυριακάτικη αργία είχε θεσπιστεί νωρίτερα και απλώς επί Μεταξά επεκτάθηκε και σε κάποιους ακόμα εργασιακούς κλάδους. Ο Μεταξάς, βέβαια, για τα σημερινά δεδομένα ήταν και λίγο περίεργος φασίστας. Μάλλον ήταν ένας φασίστας της εποχής και ο ελληνικός φασιστικός χώρος εκείνα τα χρόνια δεν είχε τόσο μεγάλο πρόβλημα με την Τουρκία όσο με τη Βουλγαρία, τον από βορρά κίνδυνο. Γι' αυτό και κάνει πολύ μεγάλη εντύπωση σήμερα ο τρόπος που ο Ιωάννης Μεταξάς ως δικτάτορας αντιμετώπιζε τον Κεμάλ Ατατούρκ. Δέχτηκε να χαρίσει το ελληνικό δημόσιο το σπίτι όπου έμενε ο Κεμάλ στη Θεσσαλονίκη στο τουρκικό κράτος, μετονόμασε τον κοντινό δρόμο σε οδό Κεμάλ Ατατούρκ και όταν πέθανε ο Κεμάλ, ο Μεταξάς πήγε στην κηδεία του και έκανε δηλώσεις βάσει των οποίων ο Κεμάλ Ατατούρκ ήταν θεμελιωτής της ελληνοτουρκικής φιλίας. Και κάπως έτσι φτάσαμε στα χαράματα της 28ης Οκτωβρίου, όπου ο Ιταλός πρέσβης ζητάει από τον Μεταξά να ανοίξουν τα σύνορα της χώρας για να περάσει μέσα Ιταλικός στρατός. Το επιχείρημα χοντρικά ήταν το εξής: μας λέτε ψέματα ότι είστε ουδέτεροι. Εμείς έχουμε πληροφορίες ότι έχετε επιτρέψει να αναπτυχθούν αγγλικά στρατεύματα στο ελληνικό έδαφος. Κάτι που βέβαια δεν ίσχυε. Οπότε, για να αποδείξετε ότι όντως είστε ουδέτεροι, πρέπει να επιτρέψετε να γίνει το ίδιο και με τα ιταλικά στρατεύματα. Ο Μεταξάς αυτό φυσικά το αρνείται. Εδώ υπάρχει ένα ερώτημα. Αφού ο Μεταξάς ήταν φασίστας, γιατί δεν δέχτηκε τη συνεργασία με τη φασιστική Ιταλία? Οι απαντήσεις σε αυτό είναι δύο. Πρώτον, ο Μεταξάς, όπως ήδη είπαμε, δεν ήταν ένας αυτόνομος δικτάτορας. Ήταν δοτός. Ήταν ένας δικτάτορας υπό το κύρος και την ηγεσία του βασιλιά. Ο βασικός, ο πραγματικός αρχηγός του κράτους ήταν ο βασιλιάς Γεώργιος. Ο στρατός υπάκουε κατά βάση στο Γεώργιο και όχι στον Μεταξά. Επομένως, ακόμα και αν ήθελε, ο Μεταξάς δεν θα μπορούσε να επιβάλλει να εγκαταλείψει η χώρα τη συμμαχία με την Αγγλία και να στραφεί προς την φασιστική Ιταλία και την ναζιστική Γερμανία. Από τον Πρώτο Βαλκανικό Πόλεμο και μετά, η Ελλάδα φαινόταν να έχει περάσει άλλωστε τελεσίδικα σε αυτό που λέμε σφαίρα επιρροής της Μεγάλης Βρετανίας. Κάτι που δεν θα μπορούσε να το αλλάξει ο Μεταξάς, ακόμα και να ήθελε, εν μία νυχτή. Η δεύτερη απάντηση είναι ότι δεν πολεμούν μεταξύ τους οι ιδεολογίες, αλλά τα κράτη για την διατήρηση των συμμαχιών τους, των συμφερόντων και των εξουσιών τους. Είχε προετοιμάσει τόσο καλά ο Μεταξάς τον στρατό για την επικείμενη αναμέτρηση με την Ιταλία? Κάθε άλλο. Όπως είπαμε, ο Μεταξάς φοβότανε ότι μπορεί να δεχόταν η Ελλάδα επίθεση από το βορρά, από τη Βουλγαρία. Γι' αυτό και είχε οργανώσει την περίφημη γραμμή Μεταξά. Απ' την άλλη όμως, στα δυτικά της χώρας, τα οχυρωματικά έργα ήταν εξαιρετικά ελλειπή. Γι' αυτό και όταν τελικά οι Ιταλοί επιτέθηκαν, σε μεγάλο βαθμό ο ελληνικός στρατός μπόρεσε να κρατήσει αντίσταση λόγω του φρονήματος των Ελλήνων φαντάρων. Επίσης, είναι πολύ χαρακτηριστικό ότι τον χειμώνα του 40 ο ελληνικός στρατός κάποια στιγμή σταμάτησε να κάνει επελάσεις, διότι του έλειπε κάτι πολύ βασικό: αρβίλες και κάλτσες. Γι' αυτό, για εκείνο το διάστημα, ο μεγαλύτερος αριθμός των θυμάτων που είχε ο στρατός δεν ήταν από ιταλική σφαίρα, αλλά από κρυοπαγήματα. Και μπόρεσε να συνεχίσει ξανά την προέλασή του στρατός, όταν κάποια στιγμή οι Άγγλοι, έχοντας διαλύσει ένα ιταλικό σώμα στρατού στην Αίγυπτο, πήραν πολλά λάφυρα, μεταξύ των οποίων και αρβίλες και κάλτσες, ένα μέρος από τα οποία έστειλαν στον ελληνικό στρατό. Επίσης, σε κάποιες περιπτώσεις, τον ελληνικό στρατό δεν τον ευνόησε η καλή προετοιμασία, που δεν υπήρχε από τον Μεταξά, αλλά οι συγκυρίες. Για παράδειγμα, οι Ιταλοί είχαν μπερέτες, όπλα που ήταν καλύτερα από το μάνλιχερ του ελληνικού στρατού, αλλά δεν ήταν κατάλληλα για το κρύο και παθαινάνε μπλοκές. Οι Ιταλοί επίσης είχαν την πολύ ισχυρή μεραρχία Τζούλια, αλλά στο βραχώδες έδαφος της Πίνδου, οι στρατιώτες της μεραρχίας δεν μπορούσαν να επιχειρήσουν όλοι μαζί, άρα αυτό το πλεονέκτημά τους είχε αναιρεθεί. Επίσης, οι αποθήκες του ελληνικού στρατού πολύ συχνά
βρίσκονταν ελλειπείς έως και άδειες. Ενώ ένα μέρος σημαντικό των χρημάτων του περίφημου εράνου της αεροπορίας είχε με κάποιον μαγικό τρόπο κάνει φτερά. Συνοψίζοντας λοιπόν, ο Μεταξάς ήταν τόσο φιλογερμανός ώστε να διαρρέει απόρριτα έγγραφα του στρατού στους Γερμανούς και να δέχεται να παραδοθεί η Καβάλα και το Ρούπελ. Και ήταν τόσο πολιτικά ρεαλιστής ώστε να δεχτεί τελικά να υπηρετήσει μια πολιτική συμμαχία με την Αγγλία και να διεκδικήσει καλές σχέσεις με την Τουρκία, φτάνοντας να πει τα καλύτερα για τον Κεμάλ Ατατούρκ. Ήταν τόσο πολύ καθόλου φιλεργατικός, ώστε να στείλει τη χωροφυλακή να σκοτώσει τους απεργούς στη Θεσσαλονίκη και μόνο έτσι να δεχτεί να τους παραχωρήσει το 8ωρο. Και τελικά, όταν με το ΙΚΑ εφάρμοσε τον νόμο της κοινωνικής ασφάλισης, να τον κάνει εξαιρετικά κουτσουρεμένο. Ο Μεταξάς ήταν τόσο διορατικός, ώστε να είναι εναντίον της μικρασιατικής εκστρατείας, διότι έβλεπε την καταστροφή που θα έφερνε. Και τόσο μη διορατικός, ώστε να μην οχυρώσει τα δυτικά σύνορα της χώρας απέναντι στην Ιταλία. Τέλος, ήταν τόσο φασίστας, ώστε να κλείσει τη Βουλή, να καταργήσει τις εκλογές, να επιβάλλει λογοκρισία, να στέλνει τους πολιτικούς του αντιπάλους και γενικώς τους αντιφρονούντες στις φυλακές, στις εξορίες, στα βασανιστήρια. Και την ίδια στιγμή, στα ημερολόγια του, να γκρινιάζει στο Χίτλερ και το Μουσολίνι, λέγοντας ότι μάλλον δεν πιστεύανε στα αλήθεια αυτά που λέγανε, διότι από τη στιγμή που η Ελλάδα με τον ίδιο τον Μεταξά είχε γίνει πια κράτος αντικοινοβουλευτικό και αντιδημοκρατικό, δεν είχαν κανένα λόγο να τις επιτεθούν. Το αν ο Ιωάννης Μεταξάς ήταν πατριώτης είναι ένα ερώτημα που δεν θα το απαντήσουμε εμείς. Άλλωστε η έννοια του πατριωτισμού είναι μια έννοια πολιτική και μια έννοια που αφορά και το συναίσθημα των ανθρώπων. Θα πούμε μόνο το εξής. Αν θεωρήσουμε ότι πατριωτισμός είναι να αγωνίζεσαι για την ελευθερία της χώρας σου και για την ελευθερία του λαού σου, τότε μπορούμε να δεχτούμε ότι οι δικτάτορες δεν κάνουν ποτέ τίποτα τέτοιο. Δεν προσφέρουν μεγαλύτερες, περισσότερες ελευθερίες στους λαούς τους, αλλά τους στερούν και αυτές που έχουν. Αυτό το επεισόδιο του podcast «Δεν είναι αυτό που νομίζεις» πραγματοποιείται με την στήριξη του Open Society Institute, Sofia, και την συγχρηματοδότηση της Ευρωπαϊκής Ένωσης στο πλαίσιο του έργου Media Resilience. Είμαι ο Σταύρος Παναγιωτίδης και τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο που πάλι δεν θα είναι αυτό που νομίζεις.